Ψάρι τρόπαιο. Από τον Αντρέα Μάρκου. Ο κύριος εδώ. Ευθύνεται γι' αυτό. Και τι θα κάνουμε τώρα? Να ζυγίσουμε. Εγγλέζικο, παράμαλο. 0,16. Για πάμε. Να δούμε. 0, Φαίνεται το 0. 0, εκεί. Φέρ' το μαχαίρι να κόψω λίγο εδώ. Έχει τόσο πολύ. Εκεί. Λοιπόν, ξανά 0 ζυγαριά. Φαίνεται το 0 καθαρά. Ναι. Πάμε. $5,765. Πάρ' το όλο το ψάρι. Ας πούμε και το τραβάμε. Για άλλα πιο έξω Μάριο και πιάστα από το σίδερα ρε, άμα γίνεται. Πιάστα από εκεί, μπράβο. Παιδιά, δεν είναι τόσο εύκολο, είναι τεράστιο το ψάρι. Κάτσε φρόνιμος. Ωραία. Τώρα φανεί ακριβώς. 5,705. 5,805, να το. Είναι τεράστιο. Μπράβο ρε φίλε. Πες μας, πώς βγήκε, τι σε ζόρισε, τι έγινε. Βέβαια θα δούμε και κάποια shorts, κάποια μικρά βίντεο που μπορείς να τραβήξεις. Αλλά θέλω να μας τα πεις εσύ καλύτερα. Βγήκε με τεχνική του εγγλέζικου. Με ράγκλερ φελό. Σε βάθος 5 με 6 μέτρων. Σε λιμάνι. Εξοπλισμό μας ήταν 0,18 μάνα, 0,16 παράμαλο και αγκίστρι 5 νούμερο αγκίστρι με το δόλωμα της γαρίδας. Ζωντανή γαρίδα. Ζωντανή την είχες πιάσει μόνος σου, να φανταστώ. Ναι. Και την είχες βάλει πάνω. Μια χαρά. Πόση ώρα το ψάρευες αυτό? Τόσο στοιχείο. Πριν αυτό το ψάρι είχα χτυπηθεί από πάνω με ένα ψάρι αρκετά μεγάλο. Με αποτέλεσμα να το χάσω λόγω του ότι δεν έκανα το σωστό timing το κάθομαι μου. Μετά με βρίσκει αυτό και περίπου η μάχη ήταν κανένα 35 λεπτό. Η αρχή ήταν να πω normal, ένα ψάρι normal για παράδειγμα, ένα μεγάλο ψάρι normal που έχει τραβήξει κάποια μέτρα και παλεύει. Όταν πλέον όμως είχε φτάσει σε μια απόσταση 150-200 μέτρων να είναι οριακές συμπερινιές. Από την ακτή λες τώρα εσύ? Από την ακτή, ξεκάθαρα ναι. Και ξεκίνησε και κουραζόταν το ψάρι. Εκεί ήταν το δύσκολο που ξεκίνησα και νιώθα ότι λες να μην βγει. Δεν κολύμπα και δεν έκανε τίποτα, είχε βραχώσει τελείως. Δεν είχα φτάσει να συνειδητοποιήσω αν είναι όντως λαβράκι, γιατί έβλεπα τη σταθερή δύναμη και στην αρχή πίστευα ότι μήπως να είναι κάποιο άλλο είδος ψάρι και απλά είχε ακόμα δύναμη. Ενώ ήταν πολύ μεγάλο το ψάρι, δεν είχα συνειδητοποιήσει ακόμα πόσο μεγάλο είναι το ψάρι. Περίμενες 2-3 κιλά, οκ. Σε απόσταση όταν ξεκίνησα και μου έδωσε λίγο χέρι να μαζέψω και ερχόταν μαζί μου ακόμα μέχρι στιγμής, έφτασε γύρω στα 150 μέτρα. Είδα δυο μεγάλα πτερίγια και μια ουρά. Τα οποία αυτά παρεμπιπτόντως θα τα δούμε. Υπάρχουν κάποια βίντεο τα οποία ήσουν μόνος σου, τράβαγες μόνος σου βίντεο. Μια κατάσταση λίγο παράξενη, συγγνώμη για τα βίντεο που θα δείτε, είναι μικρά κομμάτια και είναι λίγο κουνημένα. Πολύ ανατριχιαστική στιγμή. Ανδρέα, το χέρι μου. έχει θέμα το κινητό, δες τι κάνει. Να τραβήξουμε λίγο και μέσα εδώ το τοπίο. Πρέπει να τα βγάλουμε μικρά τα βίντεο. Λογικά λόγω χώρου. Περίμενε ρε. Έχει σταματήσει το βίντεο? Τραβάει το βίντεο. Ξαναξεκίνησες τώρα? Ναι, αλλά έχει 1:53. Εντάξει. Μπορεί να το κόψουμε και να το ξαναξεκινήσουμε όταν πλησιάσει. Γιατί σταμάτησε? Γιατί έφτιαξε ένα χρόνο που λέει 5 λεπτά.
Κοίτα. Τουμ. Πέραν τσιμπούρα, φίλε. Δεν ήταν τσιμπούρα εσύ, Δεν θέλω να... Ο Λαβράκι είναι, πήδηξε. Φαίνεται στο βίντεο ξεκάθαρα, φαίνεται και η τεχνική, φαίνονται και τα βαρydάκια και όλα όπως είναι το εγγλέζικο σωστά και το ψάρι φαίνεται αρκετά καλά. Απλώς λόγω χωρητικότητας στο κινητό ήρθαμε σε ένα ώρα γιατί ήταν μισή ώρα, μπορέσαμε να τραβήξουμε 10 λεπτάκια βίντεο με το ζόρι. Μια χαρά φαίνεται και το ψάρι, επειδή έχω δει, μου έχει δείξει στιγμιότυπα, φαίνεται και το ψάρι στο τέλος, το οποίο έχει αφρώσει κανονικά. Φαίνεται Ναι. ο φελός, ας πούμε, που είναι τόσος. Ξεκάθαρα, ναι. Φαίνεται το ψάρι ότι είναι το ξεκάθαρα. κεφάλι του δίπλα και είναι όσο είναι ο φελός. Εννοείται. Έτσι. Θα είναι... Και θα το καταλάβουμε. Πάτα το πιτρία. Πάτα το πιτρία να φανεί τώρα μόλις σηκωθεί επάνω τι ψάρι είναι. Ωρε, φίλε. Φίλε, το ψάρι δεν έρχεται με τίποτα. Άμα αποφασίσει ότι πάει μέσα, την γαμίσαμε. Ωρε, φίλε. Δεν πίστευα ότι ήταν λαβράκι, παιδιά, μετά από τόσες ώρες. Έχουμε φάει εδώ μισή ώρα. Μισή ώρα το ψάρι, το τραβάω και το φέρνω στην επιφάνεια, άμα βλέπετε, και δεν έρχεται. Τώρα φτάνουμε στα 150 μέτρα. Στα 150 μέτρα βλέπω το ψάρι. Ξεκινάει και αλλάζει την πορεία του, όπως πήγαινε προς τα μέσα και μετά έκανε λίγο προς εμένα. Ξεκινάει και κάνει σταθερή πορεία στα δεξιά, με πολύ αργό ρυθμό και αργές κινήσεις. Είναι γιατί κάνει τα λαβράκια. Μετά τα 3 τραβήγματα, 4 τραβήγματα που είχε κάνει το ψάρι, είχε σκάσει. Πλέον όμως ήρθα στη φάση ότι ήταν τόσο βαρύ που ένιωθα ότι είχε περάσει η πετονιά μου σε κάποιο σίδερο, να το πω στον πάντα, ας πούμε, και το ψάρι ότι ήταν σταθερό και να κάνει αυτό στο πίσω. Οπότε του γυρνάγεις λίγο το κεφάλι για να ακολουθεί. Γιατί δεν μπορείς να το φέρεις σαν βάρος ουσιαστικά με 16 παραμάτια. Ακριβώς. Προσπαθούσα να του δίνω κατεύθυνση, ούτως ώστε να βλέπει πάντα το κεφάλι προς εμένα και όση δύναμη είχε απομείνει στο ψάρι. Ερχότανε, κολυμπούσε προς τα μέρος σου ουσιαστικά. Με τα σπασίματα που κάνει με τις αντιδράσεις του, τουλάχιστον να βλέπει προς εμένα και να κατευθύνεται προς εμένα. Οπότε ουσιαστικά δεν το τράβηξες, κολύμπησες σε σένα. Στην ουσία, ναι. Στην ουσία κολύμπησε προς εμένα, δεν τράβηξα καθόλου, δεν είχα την ευκαιρία να μπορέσω να τραβήξω. Δηλαδή ο εξοπλισμός στη φάση που προσπαθούσα να το αποχιάσω, να το φέρω κοντά μου και έβλεπα το ψάρι, είχα καταλάβει πόσο οριακά δούλευε η πετονιά. Είχανε τεντώσει Ναι, όλα, ήτανε... στο όριό τους. Ακριβώς, ήταν όλα πολύ οριακά και μετά το απόχιασμα το οποίο εν τέλει... Μόνος τώρα όλα αυτά, έτσι. Όχι, είχαμε τη βοήθεια του Δημήτρη. Α. Στην απόχεια ήταν ο Δημήτρης, βοήθησε στο απόχιασμα, παρόλο που εν τέλει δεν μπορούσε να το αποχιώσει ο Δημήτρης. Προσπαθούσε να το βάλει στην απόχη, δεν έμπαινε την ώρα που είχε σκάσει και το έφερα τελείως μπροστά μου. Το δίνω γρήγορα το καλάμι, παίρνω την απόχη, το παίρνω από το κεφάλι, σπάει στην απόχη κάπως έτσι, μπαίνει μέσα. Κουλούριαζε. Και θα με το... ανεβάσω και φωτογραφίες μέσα από το ψυγείο που είχαν κοντά ότι θα χωρέσουν το ψάρι μέσα, λέει ο Δημήτρης. Το ψυγείο και το ψάρι είναι έτσι μέσα, φοβάται φοράς βοήθεια. Μια χαρά, συγχαρητήρια θα σου πω. Βγαίνει έξω, οι χαρές μετά, πανικός. Πήρες και ένα φίλο στο τηλέφωνο κατά τις 7 η ώρα το πρωί. Ναι, ξημερώματα, το πήρα τηλέφωνο, ανακοίνωση. Καλή ώρα για μένα, λέω παιδιά, έτσι ήμουνα στον ύπνο ο άνθρωπος. Στον ύπνο του λέω, με βλέπεις, μου λέει Λαβράκι, μου λέει τεράστιο. Το παίζα ψύχρεμο σε το μεταξύ, πανηγύρι κακό. Το παίζα ψύχρεμο, το παίρνω Μάρια, του λέω τι κάνεις, καλημέρα, μου λέει, του κάνω το βράδυ τι γίνεται. Μου λέει καλά, του λέω έχεις χρόνο να ψήσουμε κανένα ψάρι, κανένα τέτοιο. Γιατί μου λέει, τι να ψήσουμε, μου λέει. Του λέω πήρα ένα λαβράκι, πρέπει να είναι 6 κιλά και. Ορίστε, ζυγισμένο Στην αρχή του κάνα και τα αστεία, του λέω έχω ένα ψάρι 10 κιλά εδώ, τι θα γίνει. Ναι, του λέω ναι, με 16 παράμαλο, 10 κιλά. Ναι. Και του το κλείσα και μου ξαναπήρε. Και το ξαναπαίρνω τηλέφωνο, Μάριε, έχω ένα ψάρι, στο στέλνω τώρα για όπως μιλάμε, μπες στο Messenger. Μπαίνει μέσα, βλέπει. Τι είναι αυτό το στοιχείο. Ξέχασε να πεθάνει, μου λέει. Αυτό όντως έχει ξεχάσει να πεθάνει το ψάρι. Άμα το ψάξουμε λίγο καλύτερα, γράφει Αντρέας πάνω, Αντρέας Μάρκου κανονικά. Νομίζω που έχει έρθει με τα αυτό. Ευτυχώς έχουν κάνει πάσιμο να πούμε η αλήθεια ότι μας δίνει ψαράκια, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Δόξα τω Θεώ, ναι, εντάξει, βέβαια το συγκεκριμένο ψάρι είναι άξιο το να το γυρίσουμε το βίντεο γιατί είναι τρόπιο στο εγγλέζικο. Έτσι. 6 κιλά ψάρι στο εγγλέζικο δεν ξέρω καν αν έχει ξαναβγεί. Πρέπει να το ψάξουμε να το δούμε λίγο. Γιατί νομίζω σίγουρα ότι πιστεύω, εντάξει, σίγουρα πιστεύω θα έχουν ξαναβγεί. Απλώς να δούμε λίγο τι. Εγώ θέλω να δω λίγο τι γίνεται σε αυτό το θέμα, πώς πάει.
Γιατί ναι, όντως είναι πολύ καλό ψαράκι. Δεν ξέρω, και για Κύπρο νομίζω ότι πρέπει να έχει high score τώρα. Στην Κύπρο σίγουρα είναι high score. Στην Κύπρο είσαι ο πρώτος, νομίζω ότι Στην Κύπρο σίγουρα έχει high score, αλλά εντάξει, το ψάρι και εκεί στην Ελλάδα. Στην Κύπρο δεν έχουμε τέτοια τέρατα, δεν υπάρχουν. Τόσο μεγάλα σπανίσουν. Διαφορετικά τα νερά γι' αυτό. Διαφορετικά τα νερά, ναι, δεν προσελκύονται εύκολα. Είναι πολύ λίγες οι αχτές που προσελκύονται. Εντάξει. Εγώ θα πω ότι σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά, μαζί ψαρεύουμε. Το έχετε δει και σε άλλα βίντεο, θα το δείτε και στα επόμενα. Και θα συνεχίσω να τον πειράζω για να μου βγάζει τέτοια ψάρια. Το οποίο παρεμπιπτόντως θα το δείτε και ψημένο. Έτσι, σε λίγο αυτό. Θα το δείτε και τη διαδικασία που το φιλετάραμε και θα δείτε από το ψάρεμα. Τέτοια ψαρέματα, ψαρευτικές εξορμήσεις με τέτοια αποτελέσματα δεν γίνεται να μην τα απολαύσεις με τους φίλους σου, με την παρέα σου. Έτσι είναι και εγώ συμφωνώ απόλυτα. Το ψάρι, όταν πάμε μαζί για ψάρεμα, δεν είναι κανενός, είναι ολονών. Ολονών, ακριβώς. Είναι της παρέας και η χαρά είναι της παρέας. Να πω γιατί εξίσου ωραία ψαράκια έχει βγάλει ο φίλος μου ο Δημήτρης ο Μισαηλίδης τις προηγούμενες μέρες. Μπράβο στον Δημήτρη κιόλας. Ο Δημήτρης είχε βγάλει 3.600, 2 δίκυλα. Μας είχαν βρει κι άλλα ψαράκια τα οποία είχαμε αποτυχία πάλι στο κάρφωμα λόγω ότι είναι δύσκολο να καρφώσει ένα λαβράκι, φίλε, στο τέτοιο. Υπάρχει άλλη τεχνική η οποία τώρα που παρατηρήσαμε ότι τα ψάρια είναι μεγάλα θα την εφαρμόσουμε στον παράμαλό μας. Γιατί έχει και τεράστιο στόμα και το φτύνει πολύ εύκολα. Φαίνεται όλο το στόμα. Ακριβώς. Με το που κάνει το τράβηγμα, έστω και η λίγη αντίσταση που δημιουργεί ο φελός, αν δεν είναι ήδη μέσα και καρφώσεις, υπάρχουν πολύ μεγάλες πιθανότητες να είναι αστοχία το καρφώμα μας. Γι' αυτό σκεφτόμουν να εφαρμόσω να τοποθετήσω ακόμα ένα αγκιστράκι πιο πίσω, λίγο πιο μικρό μεγέθους, να πάω σε ένα εφτάρι. Όπως βάζουμε τον κλέφτη δηλαδή πίσω. Ή όπως κάνουμε στο heavy την αρματοσιά με το γύλο που βάζουμε και ένα μικρότερο πίσω, σαν σειρώμενο κάπως. Αλλά σταθερό θα το κάνεις εσύ. Το σκεφτόμουν και για σειρώμενο, το σκεφτόμουν εφόσον μπορώ να βάλω ένα στοπεράκι πλαστικό, μπορεί να το κάνω σειρώμενο. Αλλιώς θα είναι σταθερό. Θα τη δείξουμε την αρματοσιά αυτή αναλυτικά. Φυσικά θα δείξουμε και την αρματοσιά και όλα. Για να έχουμε πιο καλό κάρφωμα σε τέτοια ψαριά, τα οποία πολύ πιθανό να μην καταφέρει μέσα το αγκίστρι μας να κατσώσει σωστά. Μπράβο, γιατί να έχουμε μια διπλή ασφάλεια στην ουσία. Έχουν την τάση να το φτύνουν. Όταν καταλαβαίνουν την αντίσταση, το φτύνουν το δόλωμα. Γιατί αν δεν έχει πιαστεί κάπου, είναι τεράστιο το στόμα και μπορεί να βγει πολύ εύκολα. Δηλαδή, η γαρίδα, εδώ που το λέει ο Ανδρέας, χωράει ολόκληρη εδώ, χωράει όλο με το χέρι μας. Έτσι, και οπότε το ξαναφτύνει. Οπότε προσπαθεί να βρει έναν τρόπο να τα καρφώνει καλύτερα. Φυσικά κάποια που είχαμε πιάσει, τα προηγούμενα που είχαμε πιάσει τώρα, γιατί το μπάσι μου γίνει αυτές τις μέρες, είχαν πάρει πολύ καλά το δόλωμα μέσα. Το ψάρι είχαν αυτό. Όρεξη, δηλαδή. Είχαν όρεξη, ναι, εννοείται. Είχαν πιαστεί πίσω στον ουρανίσκο, επάνω και με πολύ καλό κράτημα. Το ψάρι αυτό ήταν πάλι δυνατό το κράτημά του, αλλά θα το δείξουμε σε ένα άλλο βιντεάκι ότι το ψάρι, η πληγή του είναι οριακά δεξιά επάνω στο στόμα. Στο συνολικό βίντεο θα το συμπεριλάβω εγώ μέσα αυτό. Και άμα δείτε το ψάρι όταν βγήκε το τελευταίο του κάρφωμα, γιατί αμόλυσε από ό,τι φαίνεται, αμόλυσε από μέσα το αγκίστρι και ξανά πιάσε εξωτερικά στο χείλος. Εξωτερικά στο χείλος, κάπου εδώ περίπου. Αυτό το έχω σε βίντεο και φαίνεται ότι είναι εξωτερικά. Θα μπουν όλα μέσα. Πιστεύω είναι στο βίντεο γιατί μετά το αποχέσμα ήταν. Έτρεμες λίγο νομίζω. Όχι, είχε λείψει χωρητικότητα και μπορεί να μην είναι κιόλας. Αγχώνομαι τώρα. Δεν είχε επιπλέον χώρο, δηλαδή ουσιαστικά συσκευή του, αυτό λέμε τώρα. Ναι, γιατί, ναι. Εντάξει, εγώ κάνουμε παρέα, καταλαβαίνω άπτυστα τι λέει. Αλλά ήτανε Μάρια φίλε, εδώ, κάπως εδώ. Ίσα πιάσμα, Ναι, εξωτερικά όμως μου έκανε εντύπωση μακάρι ότι να υπάρχει στο βίντεο να φαίνεται αυτό το πράγμα. είχε πιαστεί εξωτερικά και ότι δεν έβγαινε τα αγκίστρια από εδώ. Δεν έβγαινε. Είχε περάσει το αρπάδι μέσα. Τι μάρκα αγκίστρια, Owner είχες βάλει? Ήτανε Owner, ναι, πενταράκι Owner και λεπτό αναλόγως. Είχε ανοίξει ελαφρώς το. Νομίζω ότι και είναι καλό το λεπτό και κακό ταυτόχρονα, γιατί το λεπτό και καρφώνει πιο εύκολα, περνάει γιατί είναι λευκό, σημειακή πίεση που περνάει μέσα. Αλλά στο ζόρι είναι πολύ εύκολο να σπάσει. Αυτό που είχα παρατηρήσει ότι ελαφρώς είχε ανοίξει. Είχε ανοίξει. Ναι, λόγω της πίεσης φυσικά επειδή ήταν σταθερό το τραβήγμα συνέχεια. Μπορεί λόγω και της θερμότητας να. Ναι, ήταν επικίνδυνο. Τα έφερες όλα στο όριο, νομίζω
Ήταν ψάρι που έγραφε το όνομά σου, τα δοκίμασες όλα, ήταν καινούριος ο μηχανισμός να πω. Τι μηχανισμό είχες Ναι. πάνω? Είχα βάλει πριν 2 μέρες το νοκούμα του Sierra. Και με έπαιρνε τηλέφωνο και μου έλεγε Σεϊμάρ, συγγνώμη, Σεϊμάρ, ο Κούμα Σεϊμάρ, φανταστικός Σεϊμάρ. μηχανισμός. Με έπαιρνε τηλέφωνο και μου έλεγε να δοκιμάσω το μηχανισμό. Ναι, να και πάρω δεν ένα ψάρι. με. Και πήρε το τρόπιο. Αυτό το μηχανισμό δεν τον πουλάς ποτέ έτσι όπως καταλαβαίνεις. Θα μείνει στο ντουλάπι εκεί. Θα να τον μείνει στο βλέπεις. ντουλάπι και να πω, όπως μου είχε δώσει μια πολύ μεγάλη τσιπούρα το εγγλέζικο μόλις είχα αγοράσει το καινούργιο μου καλάμι. Έτσι μου είχε δώσει τώρα με το καινούργιο, με το καινούργιο το μηχανάκι. Θα Θα ξαναπάρουμε ξαναπάρουμε καινούργιο το καλάμι καινούργιο να πάρουμε νομίζω, κανένα ψάρι. ναι. Ναι, ναι. Πολύ ωραίος ο μηχανισμός, αλλά στην αρχή δεν μπορούσα να καταλάβω. Δεν τον ήξερες καλά βασικά ακόμα. Δεν μπορούσα να καταλάβω τα φρένα μου πόση δύναμη είχαν και αναγκαστικά έκανα λίγο κάτω το καλάμι και τραβούσα στο χέρι να βεβαιωθώ ότι είναι τόση η δύναμη που Ότι είναι χρειάζομαι. σωστό. Ναι, ναι, Και ναι. το κτίνος είναι απέναντι όχι έτσι. Νομίζω ότι είναι ό,τι μεγαλύτερο έχει βρεθεί στην απέναντι Ακριβώς, είναι. γωνία του εγγλέζικου σου και πολλών άλλων εγγλετζάδων. Ψάρι που άλλοι θα σκότωναν για να το βγάλουν νομίζω. Αλλά το αξίζεις. Το αξίζει γιατί το έχεις προσπαθήσει πάρα πολύ και μπράβο σου. Αυτό έχω να Εντάξει, δηλώσω εγώ. με το κυνηγάμε σου γίνεται. Το κυνηγάς υπερβολικά πάρα πολύ. Δεν μπαίνουμε στο σπίτι. Η πλέον. Μαρία θα συμφωνήσει νομίζω. Ναι. Δεν είναι η κοπέλα του. Η Μαρία σίγουρα θα συμφωνήσει σε αυτό. Αλλά εντάξει, νομίζω ότι θα το γευτεί και θα της αρέσει. Ναι, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Έτσι. Θα έρθει και η ώρα. Αυτά. Πάμε να συνεχίσουμε. Γύρισε στο πλάι. Στο πλάι το έχω ρε. Ωραίος. Τι είμαι εγώ, Αντρέας, να τραβάω βίντεο. Για κοιτάτε. Δεν κάνω τίποτα. Άστο εκεί. Μας έφυγε ένα να πάει να γαμηθεί. Δεν το χάνω κι αυτό. Ως που θέλει ας πάει. Ας τραβήξει να πάει απέναντι. Γάμα την απόκτω λοιπόν να τη φτιάξω. Μίτσο! Ο Μίτσο σήμερα, παιδιά, έχω να πω για τους φίλους μας το βίντεο αυτό ότι είχε στεναχωρηθεί. Έρχεται μαζί μου. Είχε στεναχωρηθεί πάρα πολύ γιατί δεν βαρούσανε πολύ εύκολα. Χάσαμε ένα ψάρι και πιστεύαμε ότι δεν θα τον παίρναμε. Ελπίζουμε να βγει αυτό το ψαράκι. Ελπίζουμε να βγει. Θα χρειάζεται να κάνουμε μια παυσούλα όμως στον έρθει προς τα έξω, να φτιάξω την απόκτη μεγάλη. Ωραία. Θα το δούμε. Μπορεί να μου δώσει το κινητό και να Ωραία. φτιάξεις την απόχη. Φτιάξε την απόχη. Παίρνει, άστο να πάει. Δημήτρη, γρήγορα την απόχη. Γρήγορα γιατί θα τελειώσει η μπετονιά. Γρήγορα γιατί θα τελειώσει η μπετονιά. Έλα. Να σημειωθεί, εφόσον το βίντεο είναι προσωπικής κατανάλωσης, ότι βιδώνω την απόχη με το στόμα για να καταφέρουμε να τραβήξουμε αυτό το βίντεο. Το ψάρι είναι, Υπεράνθρωπες προσπάθειες. το ψάρι είναι συνεταιρικό. Άντε να τα κάνουμε 4 για φέτος. Φτιάξαμε και την απόχη, κυρίες και κύριοι. Δέχομαι συγχαρητήρια μετά. Δεν έρχεται και εύκολα. Άντε, Να το άντε. αλλάξω κατεύθυνση. Φύτα το, μαλάκα, φύτα το. Η μπετονιά έχει τερματίσει. Φύτα το μπουρδέλο, φύτα το. Όχι ρε, άσχη το διάλογο, είμαι κι εγώ. Όχι, πάνω είμαι. Εντάξει. Μπράβο, Αντρίκο. Πάμε, δώσ' του. Αυτό είναι από τα βίντεο για τα ενθύμια που θα πει στο ιστορικό. Να είμαστε και λίγο πιο... Θα μείνει μέσα για μας έτσι να το έχουμε. Δεν σκάει, Όχι, σαν το ζορίζει. Μη το ζορίζεις. Μη το ζορίζεις. Δεν το ζορίζω γιατί δεν θέλω να φύγεις απογοητευμένος και είδα πριν που στεναχωρήθηκες. Ρε, στεναχωρήθηκα ψάρε όλη τη νύχτα μπλεγμένος ρε. Τι μου λες τώρα, έχασα τον ύπνο μου για να μπλεχτώ. Ξεκινάει πάει δεξιά.
Πρέπει να λες να πάω να μαζέψω. Κοιτάτε το μηχανάκι. Έχει πιαστεί το χέρι μου, παιδιά, έχει πιαστεί το χέρι. Άμα θες να αλλάξουμε εδώ είμαι εγώ. Πάμε κυκλικές κινήσεις να ματώσει, να ανέβει το αίμα πάλι στην παλάμη και πάμε πάλι. Κοίτα, θέλω να το σηκώσω πάνω και δεν σηκώνεται, ρε. Θέλω να σημειωθεί Και τώρα, άμα Θέλω να σημειωθεί σφίξε. ότι πρέπει να κρατήσεις το τηλέφωνο κι εσύ. Μάρκος. Κράτα το τηλέφωνο. Τι, έλα ρε. Μήπως έχω πάει εγώ από εκεί. Το λοιπόν, παιδιά, θα προσπαθήσω να βάλω κάπως το κινητό να γράφει τουλάχιστον. Δύσκολη κατάσταση όμως. Εντάξει, έλα. Έχει τα τραβάει ακόμα. Πόσο χρόνο έχουμε? 5 και 52 λέει, πρέπει να το κόψουμε. Έχουμε δηλαδή 5 λεπτά. Έχουμε 1 λεπτό. 1 λεπτό. Ναι, Τι 1 λεπτό ρε μαλάκα, εδώ δεν βγαίνει αυτό. γιατί λέει το χρόνο 5 και 52. Δεν ξέρω αν είναι αυτός ο maximum χρόνος που έχεις. Μην το πιέσεις καθόλου. Μην το πιέζεις. Φίλε, βαριακά το φέρνω, αλλά δεν έρχεται, δεν είναι Έχεις πολύ μέτρο. Δεν πρόκειται να τερματίσεις. Έχεις 350 μέτρα μπετονιά. δεν έρχεται, παιδιά, δεν έρχεται το ψάρι. Μπορεί και να μην είναι λαβράκι. Δεν έχει κουραστεί το ψάρι. Ήταν τσιμπουρά. Παιδιά, ό,τι και να είναι το ψάρι δεν έρχεται. Δεν έρχεται και φοβάμαι πολύ. Κοίτα, όλα το. Όπα. Δεν έρχεται το ψάρι. Και φοβάμαι, δεν ξέρω τι να κάνω. Πρώτη φορά έρχομαι. Όπα, Πρώτη φορά είμαι αντιμέτωπος με τόσο δυνατό ψάρι, πραγματικά. Πρώτη μου φορά. Θα προσπαθήσω να σκάσει, ελπίζω να μην είναι ψάρι το οποίο θα βραχώσει. Κάνει έτσι. Αντρέα, έλα από εδώ λίγο. Για δείξε μας που κάνουμε πετάλι το ψάρι, κύριε Ζιγουρά. Ψάρε μασόπριο. Παρακαλώ, μάλιστα. Ωραίος μεζές όμως. Και δεν τα παίρνω κάθε μέρα τέτοια αυγά. Τέτοια αυγά, Τι λες που δεν τα μόλισες στο ψάρι? Όχι, δεν αμόλυσε τα αυγά του πριν το πιάσουμε εμείς, να μην Δεν είναι πειράζει, έχει ξαναγεννήσει αυτό. Μια φορά να γεννήσει το κάθε ψάρι είναι κομπλέ. Λες, Ναι, αν το αφήσει να γεννήσει μια φορά, βγάλε. Αυτό έχει γεννήσει σίγουρα πάνω από μία, παιδιά, εντάξει. 400, αυτό πρέπει να ήταν η πουτάνα του βυθού. Άρα. Είναι λοιπόν η πουτάνα. Δημήτρη Ζιγουρά, τι βλέπεις? Πεινάω. Πρώτη φορά το ακούω αυτό το σώμα σου να δεις. Ξανακώ, πρώτη φορά το ξανακώ. Πρώτη φορά, δεν ξαναγίνει ποτέ να πεινάει ο Ζιγουράς. Να σου πω τι θα γίνει με αυτό το αυγοτάραχο, ρε Μίτσο. Κάτσε λίγο γιατί θα κρατάει μέσα μόλις το ανοίξουμε. Ναι. Θα δεις ότι μέσα θα έχει σαν το δαχτυλάκι μου έτσι που θα είναι λίγο. Που θα κρατάει. Ξέρω εγώ. Οπότε θέλει λίγο λεμονάκι, λες τώρα. Όχι, ό,τι και να το ρίξει απ' έξω δεν μπαίνει μέσα. Είναι σφραγισμένο. I begin to